Από τη στιγμή που αποφάσισες να ασχοληθείς με το τατού, αυτοί είναι τρεις βασικοί κανόνες που πιστεύω θα σε βοηθήσουν πολύ στο ταξίδι σου με αυτή την υπέροχη τέχνη. Ξανασκέψου το. Πρώτον, πρέπει να μάθεις να προβάλλεσαι. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ απλά ότι σήμερα δεν αρκεί να είσαι απλά καλός σε αυτό που κάνεις, αλλά πρέπει να μπορείς να το βγάλεις και προς τα έξω. Ξανασκέψου το. Επομένως, η προβολή και το πώς θα να προσεγγίσεις σωστά το κοινό σου είναι άλλη μια ικανότητα που πρέπει να αναπτύξεις. Ξανασκέψου το. Το ζήτημα της τιμής. Το να προσφέρεις πιο φθηνά τατού από τους γύρω σου δεν σε κάνει πιο δίκαιο ή πιο δίκαια απαραίτητα, αλλά σίγουρα σε κάνει πιο αναλώσιμο. Καθώς το κοινό που θα προσελκύσεις κυρίως θα κινείται από την τιμή και όχι την ποιότητα της υπηρεσίας σου. Επομένως, όταν βρει κάτι πιο φθηνό, θα πάει σε αυτό. Ξανασκέψου το. Το ζήτημα της ζωγραφικής. Για να γίνεις καλύτερο στο τατού, πρέπει συνεχώς να ζωγραφίζεις. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι να γίνεις ο Νταλή ή ο Πικάσο του τατού. Ξανασκέψου το. Επομένως, μη σε νοιάζει να πάρεις το επόμενο πιο ακριβό μοτεράκι, αλλά να σε νοιάζει να χαλάσεις όλα τα μολύβια σου στην κασετίνα σου, προκειμένου να κάνεις το αποτέλεσμά σου ακόμα καλύτερο.